σήμερα θα κάνουμε μια ανανέωση των καλλιεργειών του Φορμίτιου, το κιανοβακτήριο Φορμίτιου. Οι καλλιέργειες αυτές είναι αρκετές μέρες, είναι όριμες, έχουν φτάσει σε ικανοποιητικό βαθμό ορίμανσης. Ειδικά αυτές οι δύο, που βλέπετε εδώ, είναι και υπερόριμες. Το χρώμα τους έχει γίνει από πράσινο σκούρο, βλαδοπράσινο, και σήμερα θα κάνουμε μια ανανέωση. Έτσι λοιπόν, για να κάνουμε την ανανέωση, πρώτα πρέπει να αφήσω τον αερισμό, για να το αφήσω να καθιζάνει. Κλείνω τον αερισμό για αυτή εδώ και άλλη. Κλείνω και τον αερισμό για αυτή εδώ και άλλη. Βγάζω τα προστατευτικά σερβοφάν που είχα για να μην πέσει τίποτα μέσα. Αποσυνδέω τους σωλήνες του αέρα. Πάει ο ένας, πάει και ο άλλος. Κοιτάξτε, και αυτό έχει σημασία, τι μάζα από το κιανοβακτήριο έχει κολληθεί επάνω εδώ στις πιπέτες. Είναι μια έτσι γλιώδης μάζα, η οποία έχει και ιδιότητες σημαντικές, τις οποίες θα αναλύσουμε άλλη φορά. Είναι σημάδι ότι η καλλιέργεια είναι όριμη. Βλέπετε λοιπόν αυτή η μάζα εδώ, η οποία είναι λιπαρή και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πολλούς σκοπούς που δεν είναι του παρόντος. Θα τα πούμε σε λίγο. Αυτό εδώ θα αφήσω στην ολοχήτη. Και τώρα λοιπόν, εδώ, αυτά εδώ, τα δύο κονικά δοχεία, θα τα αφήσουμε να ηρεμήσουν. Μετά από αρκετή ώρα, όχι πάρα πολύ, 1, 2, 3 ώρες το πολύ, θα αρχίσουν τα νημάτια να καθιζάνουν. Και κανονικά το υπερκείμενο θα είναι διαβιές ή σχετικά διαβιές. Και η μάζα των νηματίων του Φορμίτιου θα έχει συσσωρευτεί στο κάτω μέρος, θα έχουν συγκολληθεί, θα έχουν κάνει ένα ίζημα, το οποίο είναι πολύ εύκολο να το συλλέξουμε και να το βάλουμε σε καινούργιες φιάλες με φρέσκο νερό. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Θα κάνουμε εδώ μία διακοπή, να τα αφήσουμε να ηρεμήσουν, να καθιζάνουν και θα τα ξαναπούμε. Σε μία ώρα περίπου έχει σχηματιστεί αυτή εδώ η κατάσταση. Αρχίζει και καθιζάνει η μάζα και το υπερκείμενο αρχίζει να γίνεται διαβιές. Μετά από 2 ώρες βλέπετε πόσο πολύ έχει προχωρήσει η καθίζηση. Το δεξιά είναι το υπερκείμενο πιο διαβιές, το αριστερά είναι λίγο πιο πρασινοπό. Στο αριστερό δοχείο άλλωστε υπάρχει πολύ μεγάλη ανάπτυξη μάζας. Βλέπετε το Φορμίτιου που έχει καθιζάνει εδώ. Μιλάμε για πολύ μεγάλη συγκέντρωση πυκνής μάζας. Καλό είναι αυτό, έτσι το θέλουμε. Και γι' αυτό είναι λίγο το υπερκείμενο πιο πρασινοπό. Σε κάποια άλλα που πήραμε από το εξωτερικό περιβάλλον, η καθίζηση βλέπετε έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Το υπερκείμενο είναι διαβιέστατο και μιλάμε για πάλι πυκνή μάζα που έχει μαζευτεί κάτω στο ίσιο. Λοιπόν, έχουν περάσει 3 ώρες και εδώ τα δοχεία με το Φορμίτιου πλέον έχουν δημιουργήσει αυτή εδώ την κατάσταση. Βλέπετε ότι έχουμε πλήρη καθίζηση. Έχει κάτσει η μάζα κάτω, το ίζημα, και από πάνω το υπερκείμενο είναι διαβιές. Τώρα θα κάνουμε μια μετάγγιση. Θα κάνουμε μια ανανέωση. Αυτό το μέρος, το κάτω, το ίζημα, η μάζα που μας ενδιαφέρει, θα τη μεταγγίσουμε σε ένα νέο δοχείο με φρέσκο νερό για να αρχίσει ένας νέος κύκλος παραγωγής. Έτσι λοιπόν ετοιμάζουμε τα καινούργια δοχεία, καθαρά, λιμένα. Είναι τα ίδια κονικά δοχεία που έχουμε εδώ κατασκευάσει, αυτά εδώ. Πρώτα όμως τα αποστηρώνουμε. Τα αποστηρώνουμε με ατμό, καυτό ατμό. Έτσι οτιδήποτε ήθελε υπάρξει μέσα, φυτοπλανκτόν, ζωοπλανκτόν ή οτιδήποτε, σκοτώνεται. Είναι μια απλή και αποτελεσματική μέθοδος, την οποία εφαρμόζουμε εδώ, χωρίς χημικά, χωρίς επικίνδυνες ουσίες,
και μας εξυπηρετεί τα μέγιστα. Τώρα αυτό, όπως είναι εδώ, κλείνω τη στρόφιγγα, το βάζω εδώ, στη βάση του και παίρνω το δοχείο με το φορμίδι που έχει καθιζάνει η μάζα και θα μεταγγίσω μία ποσότητα από αυτό εδώ το ίσμα σε αυτό. Το υπόλοιπο θα το μεταγγίσω σε άλλο δοχείο. Πρώτα ανοίγω λίγο για να φύγει το λίγο νερό που υπάρχει κάτω και εδώ μεταγγίζω μία ποσότητα, φτάνει αυτή. Αυτό είναι έτοιμο, το βάζω εδώ για να το συμπληρώσω με το νερό. Θα μεταγγίσω και την υπόλοιπη ποσότητα σε αυτό εδώ το καινούργιο δοχείο. Τώρα να το ανάβω και λίγο. Θέλω να φύγει λίγο το νερό για να πέσει μόνο η μάζα. Μερικές φορές, σε κάποια δοχεία, συγκεντρώνεται η μάζα. Τα νημάτια συγκολώνται, αλλά ένα μέρος επιπλέει. Καλό κι αυτό. Για κάποιους λόγους που έχουν να κάνουν με το σχηματισμό αεροτοπίων. Δηλαδή, είναι κάποιοι θύλακες με αέρα, οι οποίοι σχηματίζονται μέσα στα κύτταρα. Είναι μια φυσική προσαρμογή αυτών των ειδών για να επιπλέουν σε διάφορες μήνες και έτσι η μάζα, μια μάζα, ένα μέρος της μάζας επιπλέει. Και αυτό μας κάνει, αρκεί να συγκεντρώνεται κάπου για να μπορούμε να τα συλλέγουμε εύκολα. Τώρα λοιπόν, εδώ με τα δοχεία που έχω μεταγγίσει αυτή τη συλλεκτήσα μάζα, πάω να βάλω καινούριο νερό. Από τις αποθήκες του νερού, του λιπασμένου, αποστηρωμένου, θαλασσινού νερού που σας είχα πει την περασμένη φορά, εξυπηρετούμαστε, το έχουμε έτοιμο και το γεμίζουμε μέχρι περίπου το 1 λίτρο. Εντάξει. Πάμε να το βάλουμε τώρα στη θέση του για να αρχίσει ένας νέος κύκλος παραγωγής. Το παλιό δοχείο το βάζω για πλήσιμο μετά. Το τοποθετώ εδώ στη δυτική του βάση. Σημαντεύω και τη στάθμη του για να ξέρω όταν είναι να συμπληρώσω λίγο νερό που λόγω εξάρτησης κάνετε να βάλω αποστηρωμένο γλυκό νερό. Αυτό συμβαίνει μετά από αρκετές ημέρες με μια λεπτομέρεια. Και τώρα θα βάλω τον αερισμό. Θα βάλω τον αερισμό για να το αφήσω να οριμάζει. Εκεί είμαστε μια χαρά. Και μια πατέντα που έτσι εφαρμόζουμε εδώ στο εργαστήριο είναι να βάζουμε πρόχειρα, να καλύπτουμε καλά την ελεύθερη επάνω επιφάνεια αυτού του δοχείου με ένα σελοφάν, με μια πλαστική μεμβράνη που χρησιμοποιούμε στην κουζίνα τέλος πάντων για να μην πέφτει τίποτα από επάνω και να μπει μέσα να το μολύνει. Οι καλλιέργειες δεν είναι αποστηρωμένες, δεν είναι καλλιέργειες δηλαδή που δεν έχουν βακτηριδιακό φορτίο. Όχι, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει να μην μπουν μέσα άλλα φυτοπλανκτονικά είδη ή να μπουν κάποια ζωοπλανκτονικά είδη. Αυτό για την υπόλοιπη αυτή μάζα από το άλλο δοχείο που είναι πολύ παλιά, βλέπετε έτσι στο ερευνή, μεγάλη παραγωγή. Αρκετό ίσημα. Αυτό εδώ τώρα θα το μαζέψουμε, να το αποξηράνουμε για να το πάμε για χημική ανάλυση. Να δούμε τι πρωτεΐνες, τι λιπαρά, τι προστικές κτλ. Με μια πολύ απλή μέθοδο που δεν μπορεί να εφαρμοστεί στα υπόλοιπα φυτοπλανκτονικά είδη, τα μονοκύτταρα, παρά μόνο στα νηματοειδή, αυτά τα συγκεκριμένα κιανοβακτήρια. Και είναι μια μέθοδος πρακτική, εύκολη, μας εξυπηρετεί. Σε ένα απλό σιρωτήρι κουζίνας εφαρμόζουμε εσωτερικά ένα ειδικό τούλι, πλανκτονικό δείκτη, και
Εδώ θα ρίξουμε τώρα αυτή τη μάζα, θα δίνει το νερό, θα κάνει αρκετή ώρα. Είναι τόσο πυκνό το τούλι που και το νερό θα δυσκολευτεί να περάσει, αλλά θα σας δείξω γενικά πώς τη μαζεύουμε. Απλώς ανοίγουμε και το νερό θα συγκρατηθεί εκεί, θα γίνει μια υγρή, πυκνή μάζα λάσπη. Και είμαστε εντάξει. Έχουμε πιάσει τα στάνταρ μας. Έτσι λοιπόν, αυτό θα το αφήσουμε τώρα να στραγγίξει. Αυτό το οποίο θα μαζευτεί ως μια πλειότης μάζα κυτάρων, θα το επεξεργαστούμε κατάλληλα, θα το ξεπλύνουμε με ένα ειδικό υγρό για να φύγουν τα άλατα. Μην ξεχνάμε ότι είναι σε αμυρόνευρο η καλλιέργεια, με αφαιρετικό αμμόνιο, και μετά θα πάρουμε τη μάζα, θα την βάλουμε σε ένα ειδικό λοχείο, θα κάνουμε λιοφιλίωση και η ξηρή ύλη που θα προκύψει μετά θα είναι έτοιμη για χημική ανάλυση. Αυτά για τώρα. Τώρα, μετά από περίπου 10 λεπτάκια ανακάτεμα, έχει σχηματιστεί, όπως βλέπετε, ένα ίζημα εδώ, η μάζα που έχει μαζευτεί, αυτή η δαρής κολότης μάζα, η πολύτιμη πρώτη ύλη μας, η οποία μετά θα πάει για επεξεργασία. Αυτό που έχει μαζευτεί από κάτω έχει κάποια υπολείμματα κυτάρων, βλέπετε εδώ. Θα το φυγοκεντρήσουμε και αυτό, θα μαζέψουμε και αυτά τα υπολείμματα και μετά θα πάμε να κάνουμε αυτά που είπαμε, η ανάλυση της μάζας.